Αν τα μαλλιά σου είναι άτονα, φριζαρισμένα ή δύσκολα στο styling, έχω να μοιραστώ μαζί σου μια νέα θεραπεία που εφαρμόζουμε μέσα στα κομμωτήριά μας. Και είναι η νέα θεραπεία Keratin Alpha Slick από τη L'Oréal Professionnel. Για ποιον είναι ιδανική? Για εσένα που δεν αντέχεις άλλο το φριζάρισμα. Για εσένα που δεν στρώνουν τα μαλλιά σου εύκολα στο styling. Και βέβαια, για εσένα που τα έχεις ταλαιπωρήσει από τεχνικές εργασίες και θερμότητα. Πρόκειται για μια θεραπεία αναδόμησης και ηλίανσης. Άρα, δρά σε δύο επίπεδα, και στο εσωτερικό της τρίχας και στο εξωτερικό. Όλα αυτά γίνονται χάρη στην τεχνολογία του Keratin Alpha Shaper και τις αλυσίδες των αμινοξέων που περιέχει. Πιο εύκολο styling και με τα ξένια υφή. Μην παλεύεις άλλο με το φριζάρισμα, κλείσε το ραντεβού σου και θα δεις από την πρώτη κιόλας εφαρμογή μεγάλη διαφορά στα μαλλιά σου. Μην ξεχάσεις να στείλεις αυτό το βίντεο σε μια φίλη σου που παλεύει και εκείνη με το φριζάρισμα.